Α, δεν είστε μόνο τσιμπούρι, είστε και σκύλος. Γιατί με παίρνετε από πίσω, Δεσποινής? Δεν θα δοκιμάσετε από τα τυροπιτάκια μου? Με τα χεράκια μου τα έφτιαξα. Φόρησα γάντια πριν πιάσω τα υλικά γιατί ξέρω ότι είστε ιδιότροπος. Το υγειονομικό τα έλεγξε? Μα ελάτε τώρα, μην με απογοητεύετε. Φτάνει στεναχώρια μου. Μα να με πει γαϊδούρα η Ελένη. Εντάξει, μπορεί να έχω ένα μικρό κομπόδεμα, αλλά έχω ιδρώσει για να το κάνω. Ο Μάνθος. Ο Μάνθος μπορεί να δανείσει και 100 και 200. Και πόσα ακριβώς της δάνεισε ο Μάνθος, 100 ή 200? 100. Αλλά αυτός έχει και πόρση και ο πατέρας του έχει εργοστάσιο. Τι ανάγκη έχει αυτός? Καλέ, αυτό δεν έπρεπε να το πω σε εσάς, αφού εσείς θέλετε να τη διώξετε την Ελένη. Πράγματι, αυτό δεν έπρεπε να το πεις σε μένα. Αλλά αφού μου έκανες την εξυπηρέτηση και μου το είπες, θα σου κάνω και εγώ τη χάρη και θα φάω ένα από τα τυροπιτάκια σου. Απέσιο.